Γεια σας, είμαι ο Νίκος και αυτό είναι από τη σειρά, τέλος πάντων. Και βλέπετε ένα γκέι να γράφει, sorry που βρίζω, sorry. Είναι αυτή εδώ, αυτή γύρισα. Sorry πολύ που βρίζω. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι. Θα έμπαινα στους Death King, αλλά εκείνη η γκέισα που βρίζει XXX Σούκα XXX με έβγαλε από την F, ενώ αρχηγός από την F με έβαλε. Ό,τι να είναι. Και έχω γιατί φορτώνω με τον κόσμο, τραβάω βίντεο, σας δεν θα φαίνεται τόσο το lag. Φορτώνω μόνο τον κόσμο. Λοιπόν, αυτό θα είναι μικρό το βίντεο, επειδή άμα ήμουν τώρα στους Death King θα προχωρούσα με αυτή την Barbie που γράφει ένας. Και θα βρίσκαμε σημείο. Skype όχι. Fly ναι. Ωραία, δεν θα παίξω κοπή. Το είναι το kit. Κοιτάξτε strength και XP bottles. Είναι το kit. Fly PPR. Να το παίρνετε σχεδόν όποτε θέλετε. Κάθε ένα λεπτό. Λοιπόν, dispose. Κοιτάμε το leather πανοπλία, το short, cooked fish, βάζουμε στο enter chest. Έχει παραπάνω. Τώρα άμα έχετε μπει στο Gold Empire, το Fly PvP είναι όλο ίδιο. Εντάξει, έχει μερικά διαφορετικά. Κοιτάξτε πόσο ακριβά είναι. Και έχω βάλει τόσο. Είναι λίγο. Στο Gold Empire έχω 40.000 περίπου. Έπαιζα αρκετά. Εδώ πέρα και Raider 15 ευρώ, Titan 10 ευρώ. Λοιπόν, αυτό θα είναι μικρό τώρα. Θα είναι το μεγαλύτερο άμα έμενα ακόμη στους Death King. Τώρα αυτό δεν είναι πολύ σοβαρό βίντεο. Ελπίζω να έχει likes. Θα το καταφέρω. Βέβαια. Είμαι άσος στο παρκούρ. Πάμε εδώ μέση. Προχωράμε. Τι βλέπετε. Άμα έχω 3 βίντεο μπορούν να έχω fly σε αυτό το server. /fly. Θα είμαι ο YouTuber. Και θα το πω στον owner. Τώρα είδατε ότι μπήκε κάποιος στο Skype. Από ό,τι καταλάβατε έχω Linux. Και πάω εκεί πάνω τώρα να γίνει σε μέγαλμα. Ο άλλος με έδωσε
item γιατί εντάξει, βλέπετε enemy, επειδή παίρνω εκδίκηση πατάω show και πάντως κοιτάξτε, γράφω taf και κοιτάξτε σπίτι και εδώ πέρα παίρνετε free να μπορείτε να παίρνετε το kit player σχεδόν όποτε θέλετε. Ακούτε τώρα το πληκτρολόγιο μου, βασικά τώρα όχι πια, και πιστεύω να σας άρεσε. Ελπίζω να έχουμε κανένα like, κάντε subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, με αυτό που παίζω σας το έχω πει στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι τελικά δεν έκανα βίντεο με τον Κώστα τον έναν που έχει το GTX The Felix, επειδή τελικά ήρθε πολύ βράδυ. Σήμερα κάνω το πρωί βίντεο, ανεβαίνω λίγο και πάνω που προσέχετε, κολύπα, έλα, μπράβο, όπα. Πάνω ήθελα, αλλά δεν έχει. Κάθομαι εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να σας άρεσε, ήμουν ο Νίκος και αυτό ήταν το δεύτερο βίντεο για αυτό το σερβερ. Είναι πολύ ωραίος, μπείτε, σας το συνιστώ. Ciao.